Γεια σας, με λένε Ερμίκ και είμαι από το Κυργιζστάν. Από μια χώρα η οποία βρίσκεται στην Κεντρική Ασία. Στην Κεντρική Ασία, όχι, δεν είμαστε Κινέζοι, δεν είμαστε Κορεάτοι, είμαστε Κυργίζοι. Δουλεύω ως μπαρίστα και παράλληλα ασχολούμαι με τα βίντεο και content. Δηλαδή δουλεύω ως SMM. SMM είναι το Social Media Manager. Κάνω content, βγάζουμε βιντεάκια, διαφημιστικά. Είμαι 25 χρονών, είμαι φοιτητής. Τώρα είμαι στο δεύτερο έτος, σπουδάζω διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο της Μακεδονίας. Τα τελευταία 3 χρόνια ζω στη Θεσσαλονίκη. Αν τα μιλάω σε 5 γλώσσες. Είναι ρώσικα, αγγλικά, ελληνικά, κυργιζικά και καζακικά. Έχει να κάνει τότε επειδή η μαμά μου είναι από το Καζακστάν, ο μπαμπάς μου από το Κυργιζστάν, βρίσκομαι εγώ στην Ελλάδα, έχω πάει σε άλλες χώρες, οπότε ξέρω αρκετές γλώσσες. Έχω ζήσει και δουλέψει σε πάρα πολλές χώρες και κατάληξα στην Ελλάδα και αποφάσισα ότι θέλω να χτίσω τη ζωή μου εδώ. Σε αυτό το προφίλ αποφάσισα να μοιράζομαι με την καθημερινότητά μου και πώς έμαθα εγώ την ελληνική γλώσσα, η οποία είναι πάρα πολύ δύσκολη για τους ξένους, σαν και εμάς, και πώς είναι να ζεις γενικά στην Ελλάδα ως ξένος.